Αυτή τη συνταγή θα τρελάνεις ουρανίσκους. Πάρε χαρτί και μολύβι. Γαριδούλες σκάμπι σε σκορδολεμονάτη σάλτσα. Τηγάνι στη φωτιά και ελαιόλαδο. Γαριδούλες μέσα. Στο ίδιο τηγάνι 100 γραμμάρια φρέσκο βούτυρο. 100% πάστα σκόρδου του μπαχάρ είναι η ζωή μας, 2 κουταλιά του γλυκού. Οι γαριδούλες ξανά μέσα και τώρα το απόλυτο μυστικό αυτής της συνταγής. Ψαροπούλα, το απόλυτο μείγμα για τα θαλασσινά σου. 2 κουταλάκια του γλυκού, 1 πρέζα αλάτι, μισό λεμόνι θα στύψω και λίγο μαϊντανό. Περνάω 2 φέτες ψωμάκι από το σοπάκι και φύγαμε για απόλαυση. Βασίλη, δώσε γεύση. Φύγαμε. Γεύση παραδείσου. Στην υγειά μας. Καλές απολαύσεις.